Δήμαρχος με ετοιμάζει να φιλοξενήσει ένα από τα σπουδαιότερα συνέδρια στην ιστορία των μαθηματικών. Οι σπουδαίοι μαθηματικοί ξεκινούν το ταξίδι τους για την Γαλλία, την Ελβετία, τη Γερμανία, την Αυστρία, από ολόκληρη την Ευρώπη. Ο φημισμένος Γερμανός μαθηματικός Χ εκφωνεί το λόγο του στο συνέδριο. Τα μαθηματικά είναι η απόλυτη αλήθεια. Αργά ή γρήγορα μπορούν να αποδείξουν αν μια θεωρία είναι σωστή ή να αποφανθούν αν μια πρόταση που διατυπώνεται είναι λανθασμένη ή σωστή. Στα μαθηματικά δεν υπάρχει αμφιβολία. Πρέπει να μάθουμε και θα μάθουμε. Οι εργασίες της πρώτης ημέρας του συνεδρίου έχουν τελειώσει. Ο κύριος Χ κάθεται στην τραπεζαρία του ξενοδοχείου του και διαβάζει. Φανερά προφημένος στη μελέτη του, δεν αντιλαμβάνεται την παρουσία του σερβιτόρου και μονολογεί. Πρέπει να μάθουμε την αλήθεια. Η αλήθεια είναι το μπάκι. Ορίστε. Το μπάκι, μήπως το θέλατε κάτι πριν. Ένα ποτήρι νερό. Ένα ποτήρι νερό. Πώς να σου πει, Τόνι, είναι τρελή αυτή η μαθηματική. Ο Ρενέ είναι Γάλλος, και εκτός από μαθηματικός είναι και αξιωματικός του Ιταλικού στρατού. Οπλοφορεί μονίμως και δεν διστάζει να πει το όπλο του όταν το επιβάλλουν στις δίκες. Θα σας αναφέρω δύο περιστατικά που το επαληθεύουν και δείχνουν το χαρακτήρα. Ένα βράδυ, καθώς ο Ρενέ περπατούσε σε μια κακόφημη συλλογή ευχαριστού, ένα ψήμα του τραπεζάριδες περίπλωσαν με στόχο να το πιστεύουν. Ο Ρενέ κατάλαβε αλήτες, είστε τυχαίροι που με χαρούμενος απόψε και δεν σας την άναψα. Μια άλλη φορά, καθώς μιλάμε στο περίπατο ένας τύπος ποιος έβαλε τη συνοδότα. Μάλλον έτσι. Αφού τον επιλογήθηκε, πέρασε κόπη στο μέτωπο και το πήρε. Σου αξίζει να πεθάνεις, αλλά είσαι τυχερός που συνοδεύω την κυρία και δεν θέλω να λερώσει τα παπούτσια της με αίματα. Περπάτως πάνω από το πτώμα σου. Πάμε μωρό. Γίνεται μπορεί να έχει ώρα να είναι στον άλλο. Μπορούμε να ξέρουμε τον κύριο Ρενέ. Πριν προχωρήσουμε, επιτρέψτε μου να κάνω κάποιες βελτιώσεις. Για λόγους ευκολίας, μετέτρεψα την κάτω του ξενοδοχείου σε μαθηματικό σχέδιο. Αυτοί οι δύο διάδρομοι που βλέπετε είναι οι διάδρομοι τους οποίους μπορείς να διατηρεί ο ρεκόρδος. Εδώ είναι το σημείο του φόρου. Να σας υπενθυμίσω ότι αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η απόσταση από το σημείο που είναι ο φόνος και το σημείο που βρισκόταν ο ύποπτος. Αν είναι μεγαλύτερη των 20 μέτρων, τότε είναι αθώος. Κύριε Διευθυντά, είναι δικό σας. Ρε, καλώς τον κύριο Ρενέ. Καλησπέρα. Λοιπόν, τι είναι να μας πείτε. Είναι αυτός. Αυτά μας τα μαγιάλια. Εντάξει, μην εξάρτησε, θα σου το αποδείξω αμέσως. Ο πρώτος υπογεγραμμένος Ρενέ γνωρίζει τις χειρότερο λεγονόμους της 21 1875 περί ψεύδους κατάστασης, δηλώνει τα παρακάτω στοιχεία είναι αληθή. Εδώ βλέπετε το σχήμα που υπήρξε κάτω στο ξενοδοχείο. Η β' γάμα, η α' δέλτα και η φ' ε είναι πάνω στο μεταξύ. Η γάμα δέλτα είναι 11 μέτρα. Η ε γάμα είναι 44 μέτρα και η α' β' είναι 11. Τη στιγμή που χτύπησε το ρολόι, βρισκόμαστε στο σημείο Α. Επομένως, για να αποδείξουμε ότι είμαι αυτός, θα υπολογίσουμε την απόσταση α' αυτή. Παρεμπιπτόντως, η δέλτα ε ισοδυναμεί με τη γάμα ε και τη γάμα δέλτα. Άρα 44 μείον 11, άρα
3 μέτρα. Εφαρμόζοντας το πρόγραμμα του κ. Σαλή, προκύπτει ότι η ΑΒ προς την ΑΒ ισούται με την δέλτα ε προς την δέλτα γ. Άρα η ΑΒ προς 8 ισούται με 33 προς 11. Κάνουμε τις παραδοχές. Η ΑΒ ισούται με 3 επί 8, άρα η ΑΒ είναι η. Ο κάτω υπογεγραμμένος και, γνωρίζοντας τις κυρώσεις που προβλέπει ο νόμος 421-03-1875 περί της ενός κατάθεσης, δηλώνει ότι όλα αυτά τα στοιχεία είναι αληθή. Στο τρίγωνο ΚΦ, η γωνία Φ είναι ορθή. Η ΚΦ ισούται με 24 μέτρα και το μ είναι μέρο της ΚΦ. Άρα η ΚΜ είναι 12 μέτρα και το μ ξ είναι άλλο 12 μέτρα. Επίσης γνωρίζουμε ότι η μ ξ είναι 20 μέτρα. Άρα είναι και η ΚΦ επειδή είναι ένα παραλληλόγραμμο ορθογώνιο. Τη στιγμή που χτύπησε το ρολόι, βρισκόμουν στο σημείο λάμδα. Άρα πρέπει να υπολογίσουμε την απόσταση λάμδα μ και μ φ. Για να υπολογίσουμε την απόσταση λάμδα μ, ξέρουμε ότι είναι παράλληλη λύση με το μισό της τρίτης πλευράς. Η τρίτη πλευρά είναι η ξ, ξέρουμε ότι είναι 20 μέτρα. Η λάμδα μ δηλαδή είναι 10 μέτρα. Για να υπολογίσουμε τη μ φ, ξέρουμε ότι είναι ίση με το μισό της υποτείνουσας. Η υποτείνουσα ΚΦ δηλαδή είναι ίση με 24. Άρα η μ φ είναι ίση με 12. Αν προσθέσουμε λάμδα μ και μ φ, μας δίνει 12 μέτρα. Άρα είναι αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καθώς οι δύο άντρες έκαναν το περίπατο τους στην πόλη. Ναι, σας το έδωσα που παρακολουθείτε. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Λοιπόν, λέω. Μια μέρα, καθώς οι δύο άντρες έκαναν το περίπατο τους στην πόλη, ο Γκ ανέφερε στο Λέοναρντ αυτό το φρύδο. Ο Λέοναρντ πολύ ενδιαφέρον το βρήκε και ο Λέοναρντ, ο οποίος φαντάστηκε με το πρόβλημα και ασχολήθηκε με αυτό 6 μήνες για να το λύσει. Ο κάτω υπογεγραμμένος Μπέρναρντ, γνωρίζοντας τις κυρώσεις που προβλέπει ο νόμος 421-03-1875 περί ψευδούς κατάθεσης, δηλώνεται τα παρακάτω στοιχεία είναι αληθή. Η απόσταση μου ντε από το σημείο του πόνου δίνεται από τη συνάντηση ντε του χ ίσον χ-5 και όλος το τετράγωνος είναι 21. Γνωρίζοντας ότι το χ-5 είναι πάντα μεγαλύτερο ή το μηδενός και έτσι προσθέτοντας το 21 κατά μέλη, έχουμε ότι ντε του χ είναι πάντα μεγαλύτερη ίση του 21. Σήμερα αυτά τα νούμερα είναι άπειρες οι αποστάσεις. Σας παρακαλώ κύριε, αφήστε με να τελειώσω. Υπάρχει μια τιμή η οποία είναι μικρότερη από όλες τις άλλες. Το ελάχιστο της συνάρτησης. Έτσι, μπορεί να μην γνωρίζουμε ακριβώς την απόσταση μου από το σημείο του πόνου, όμως μπορούμε να ξέρουμε με σιγουριά ότι είναι μεγαλύτερη των 21 μέτρων. Οπότε, πάμε φίλε κάτω να συνεχίσουμε το φαγητό μας. Πόνος μου. Για μια ακόμη φορά είμαι ύποπτη και καλούμε σε απολογία. Τι έγινε πάλι? Αρχίζω να πιστεύω ότι είστε το όνομά μου, που αρχίζω να το διαγράφω. Ύποπτη, Πατρία. Λυπάμαι κύριε Πατρία, αλλά δεν είναι έτσι. Είστε ύποπτος μόνο. Ναι, το ξέρω. Γνωρίζετε τον αριθμό Φ. Μα αυτός δεν είναι αριθμός ξελάμε. Ο αριθμός Φ ισούται με ρίζα 5 συν 1 προς 2 ή κατά προσέγγιση με 1,618. Είναι μόνιμος αριθμός, όπως και ο Φ. Αυτό φαντάζομαι να το γνωρίζετε. Το θυμάμαι στο σχολείο. Βλέπετε, ο αριθμός Φ που ονομάζεται αλλιώς και αριθμός της τριξής τομής, σε ό,τι τεχνικό δημιουργούμε και να εμφανιστεί, μας δίνει την αίσθηση της αρμονίας και της ομορφιάς. Για παράδειγμα, βλέπετε αυτό το αρχαίο.
ο οποίος είναι 2 φορές το 13, από το 13 δεν περιέχει αυτό το σύνολο. Λοιπόν, ελπίζω να ξέρετε από το σχολείο ότι για να δημιουργήσουμε μια νέα θεωρία, αποδεχόμαστε την ισχύ κάποιων άλλων θεωρημάτων που ονομάζονται αξιώματα. Ορίζουμε έτσι λοιπόν ένα συγκεκριμένο σύνολο αξιωμάτων. Όπως ακριβώς από ένα σύνολο μπορούμε να εντοπίσουμε πολλαπλασιασμού, να δημιουργήσουμε άπειρους φυσικούς αριθμούς, αλλά όχι όλους. Έτσι, και χρησιμοποιώντας ένα σύνολο αξιωμάτων, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα άπειρο πλήθος θεωρημάτων, αλλά όχι. Μα τι ήσουν να πούμε. Με λίγα λόγια, απέδειξαν ότι τα μαθηματικά δεν είναι πλήθη. Ότι δηλαδή πάντα θα υπάρχουν θεωρήματα τα οποία δεν θα μπορούμε να αποδείξουμε. Κοιτάξτε τώρα, να σας πω τι κάνει σχέση με την πρόβλημα. Εκείνο το μοιραίο βράδυ, ο Χιτ διάβασε την εργασία μου, η οποία αναφερόταν στην πληρότητα των μαθηματικών. Ο Χιτ είχε αφιερώσει όλη τη ζωή στο να υποστηρίζει ότι τα μαθηματικά είναι ικανά να μας λύσουν οποιοδήποτε πρόβλημα στην καθημερινή μας ζωή. Διαβάζοντας την εργασία μου, η λέξη που είπε στο συνέδριο πρέπει να μάθουμε, ήρθε ο πρώτος αυτιά. Για τον καθηγητή Χιτ, τα μαθηματικά ήταν όλη τη ζωή, όλος ο κόσμος, ο οποίος τελικά ήταν στηριγμένος σε μια πλάκα. Διαβάζοντας την εργασία μου, ανακάλυψε ότι ενώ τόσο καιρό αναζητούσε την αλήθεια, όταν τελικά ανακάλυψε την αλήθεια, αυτή τον πρώτος. Η αλήθεια σκότωσε τον καθηγητή Χιτ.